Πολλές φορές με ρωτάνε πώς ξεκίνησε αυτή η ιστορία. Και η αλήθεια είναι πως δεν ξεκίνησε σε μια στιγμή. Δεν είναι η κλασική εικόνα ενός συγγραφέα που κάθεται, σκέφτεται και του έρχεται μια ιδέα και αρχίζει και γράφει. Μακάρι να ήταν έτσι. Ξεκίνησε σαν σκέψη να τριγυρίζει το μυαλό μου. Εικόνες, ιδέες, μέχρι που άρχισα να τα καταγράφω. Και εκεί άρχισαν οι ερωτήσεις. Τι θα γινόταν αν η πρωταγωνίστρια βρισκόταν μπλεγμένη? Τι θα γινόταν αν εμπιστευόταν αναγκαστικά κάποιον που δεν πρέπει? Και κυρίως, πόσο μπορεί να αντέξει κάτω από την πίεση? Δεν είχα ιστορία εξ αρχής. Είχα εικόνες, είχα σκέψεις, ένα δωμάτιο που γίνεται έρευνα, ένα μυστηριώδες τηλεφώνημα, ένα ψέμα. Δεν ήξερα ποιος το κάνει. Δεν ήξερα τι κρύβει. Εκεί η ιστορία άρχισε να πηγαίνει μόνη της. Τα μυστικά, τα ψέματα, ο φόβος της αποτυχίας. Και εκεί κατάλαβα σιγά σιγά ποιος λέει την αλήθεια και ποιος όχι. Υπήρχαν στιγμές που ούτε εγώ ήξερα. Ανατροπές που δεν είχα σχεδιάσει. Επιλογές χαρακτήρων που άλλαξαν την πορεία της ιστορίας. Εκεί κατάλαβα ότι δεν είναι απλώς μια πλοκή. Είναι ένας ζωντανός κόσμος. Άλλαξα σκηνές, άλλαξα το τέλος, γιατί δεν μου τέριαζε. Οι χαρακτήρες δεν ήθελαν να επιλέξουν κάποια πράγματα. Και όσο αυτός ο κόσμος ξετυλιγόταν σκηνή με τη σκηνή, φτάσαμε στο σήμερα. Και αν θέλεις και εσύ να ξετυλίξεις την ιστορία, μπορείς μέσα από το site των εκδόσεων Κύκνος να την κάνεις δική σου.